απλά, δομικά, επικοδομητικά στο πώς μπορούμε να διαχειριστούμε τη θάλασσα ως δίκτυο μέσω των νησιών και να έχουμε με αυτόν τον τρόπο μια στρατηγική ανάπτυξης που είναι διαφορετική από την κλασική και θεωρούμε ότι εδώ στην Κρήτη ειδικά μερικές φορές ξεχνάμε το θαλάσσιο στοιχείο επειδή είναι μεγάλο νησί, το κοιτάζουμε πιο πολύ σαν ξηρά, δηλαδή στερεά, και στην πραγματικότητα το άνοιγμα προς τα έξω γίνεται πάνω μέσω της θάλασσας. Άρα θα ασχοληθούμε με το δίκτυο με την έννοια επίσης ότι πώς διασυνδέουμε διαφορετικά νησιά, διαφορετικούς προορισμούς και πώς ουσιαστικά η δυναμική ενός νησιού προέρχεται από τη θάλασσα. Εννοούμε πρώτα, θα το δείτε και στην αρχή, όπως το βλέπετε και στην εικόνα, θα χρησιμοποιήσουμε πρώτα τη Μεσόγειο σαν πλαίσιο του ελληνισμού. Άρα βλέπουμε από την ιστορία και την αρχαιότητα πώς λειτουργήσαν οι Έλληνες σε όλη αυτή τη θάλασσα. Και στη συνέχεια θα δούμε πώς αυτό έχει επηρεάσει τον τρόπο σκέψης που έχουμε και στο Αιγαίο πιο ειδικά, αλλά τη ζώνη επαφής που έχουμε με τις άλλες χώρες που είναι δίπλα μας. Άρα θα μιλήσω και μέσω του πλαισίου της ΑΟΣ, της αποκλειστικής οικονομικής ζώνης. Οι επαφές που έχουμε γίνονται τώρα πρακτικές σε επίπεδο της θάλασσας και όχι μόνο της ξηράς. Μιλάμε δηλαδή και εμπορικά. Ναι, βέβαια. Δεν είναι μόνο. Είναι η στρατηγική σε υψηλό επίπεδο, αλλά η οποία έχει εφαρμογές και στον οικονομικό τομέα, όπως είναι η αποκλειστική οικονομική ζώνη, άρα στο εμπορικό, στη διαχείριση των ανθρώπων όσο αφορά τις ανταλλαγές και μετά ακόμα και στον τουρισμό. Να πείτε και για τα υποθαλάσσια, ας πούμε, τμήματα. Ναι, βέβαια. Ούτως ή άλλως αυτό είναι στο πλαίσιο της ΑΟΣ, άρα θα μιλήσουμε για τους υδρογονάνθρακες, τα κοιτάσματα στόχοι, ειδικά για τα 9 θαλάσσια οικόπεδα που είναι νότια της Κρήτης και πώς μπορεί αυτό να αλλάξει το μέλλον της περιοχής. Να ξέρετε ότι ασχολούμαι μόνο με τα προβλήματα που λύνονται. Άρα, επειδή ασχολούμαι με αυτό, είναι ότι λύνεται και το θέμα είναι αν τη θέλουμε αυτή τη λύση για να δημιουργήσουμε προοπτικές. Άρα, όταν είμαστε εγκλωβισμένοι μόνο σε ένα πλαίσιο, μονοδιάστατο, δεν το βλέπουμε. Εγώ θεωρώ ότι μπορεί αυτό να αναπτύξει την περιοχή και να λειτουργήσει σαν δεύτερος στυλοβάτης, που έχουμε πρώτα τον τουρισμό, έτσι ώστε να έχουμε και μια ανάπτυξη που είναι δομική και μας επιτρέπει να μην έχουμε πια την απομόνωση, διότι όταν θα μιλήσω και για το Euro-Asian Interconnector, που είναι το καλώδιο που θα ενώνει την Κρήτη με την στερεά Ελλάδα και την Κύπρο και το Ισραήλ, ή για τους αγωγούς, τότε βλέπουμε ότι γίνεται ένα κέντρο στρατηγικό, το οποίο έχει επιπτώσεις στους άλλους τομείς, όπως είπαμε. Τι πρέπει να προσέξει η Ελλάδα μελλοντικά, όσον αφορά τα θαλάσσια σύνορα, όλα αυτά? Την κυβέρνηση που επιλέγει. Τίποτα άλλο. Όλα τα άλλα γίνονται κανονικά, η στρατηγική υπάρχει. Αλλά στρατηγική υπάρχει, επιστήμη υπάρχει, τεχνική υπάρχει, άνθρωποι που είναι γνώστες υπάρχουν, αλλά μετά στο τέλος αυτά τα παίρνουν τις αποφάσεις οι πολιτικοί. Άρα εκεί πέρα έχουμε μερικές ελλείψεις, γιατί λέμε ότι τώρα ποιος θα ασχοληθεί με αυτό το θέμα, στέλνουμε όποιον να είναι, όποιος να είναι μας λέει ό,τι να είναι και μετά λέμε εμείς που φτάσαμε.